Σήμερα θα ρίξουμε μια ματιά σε έναν πραγματικά παθιασμένο μονόλογο του πολιτικού Κυριάκου Βελόπουλου, ο οποίος αφορά την πολύκροτη δίκη για το σιδηροδρομικό δυστύχημα των Τεμπών. Λοιπόν, για να μπούμε κατευθείαν στο θέμα. Ο Βελόπουλος ξεκινάει με μια πολύ έντονη εικόνα από τη δικαστική αίθουσα. Εστιάζει σε αυτό που ο ίδιος περιγράφει ως μια προσπάθεια να τρομοκρατήσουν, να εκφοβήσουν την εισαγγελέα και την πρόεδρο του δικαστηρίου. Για να καταλάβουμε καλύτερα όσα λέει, χωρίσαμε τη σκέψη τους σε 5 βασικά σημεία. Ας ξεκινήσουμε από το πρώτο. Το ίδιο το κλίμα μέσα στη δίκη. Και τι ήταν αυτό που είδε? Εδώ ο Βελόπουλος ζωγραφίζει μια εικόνα σχεδόν χάος. Μιλάει για μια ατμόσφαιρα που, όπως λέει ο ίδιος, δημιουργήθηκε επίτηδες από τους δικηγόρους της άλλης πλευράς. Ουσιαστικά περιγράφει μια κατάσταση απίστευτης πίεσης. Λέει ότι υπήρχαν λεκτικές επιθέσεις, ακόμα και bullying, με στόχο τις 3 γυναίκες στην έδρα, την εισαγγελέα, την πρόεδρο και τη γραμματέα. Και ο στόχος, σύμφωνα με τον ίδιο, ήταν απλός. Να τις σπάσουν ψυχολογικά για να αναβληθεί η δίκη, γιατί όπως πιστεύει οι πιέσεις έρχονταν από πολύ, πολύ ψηλά. Και δεν μένει σε γενικότητες, αυτό είναι το ενδιαφέρον. Μιλάει πολύ συγκεκριμένα για προσβολές στην εισαγγελέα, για λεκτικές επιθέσεις στους συγγενείς των θυμάτων, για μια συνεχή προσπάθεια να δημιουργηθεί ένταση. Μάλιστα φτάνει να πει ότι όλο αυτό θα πρέπει να είχε οδηγήσει σε συλλήψεις μέσα στην αίθουσα. Καταλαβαίνουμε δηλαδή ότι περιγράφει κάτι που μοιάζει περισσότερο με ψυχολογικό πόλεμο παρά με μια τυπική νομική διαδικασία. Και από την ατμόσφαιρα στη δίκη, περνάμε τώρα στον πυρήνα της υπόθεσης, στον πιο βαρύ θα λέγαμε ισχυρισμό του, ότι υπάρχει μια ολόκληρη επιχείρηση συγκάλυψης πίσω από την τραγωδία. Και πώς το στηρίζει αυτό? Δεν είναι, λέει, απλώς μια θεωρία συνωμοσίας. Βασίζεται, υποστηρίζει, σε πολύ συγκεκριμένα στοιχεία, σε πράγματα που έχουν γίνει και εμποδίζουν την έρευνα να φτάσει στην αλήθεια. Εδώ βλέπουμε καθαρά τις 2 εκ διαμέτρου αντίθετες αφηγήσεις. Από τη μία, ο Βελόπουλος που μιλάει για εγκληματική συγκάλυψη, για σβησμένα βίντεο και παραποίηση στοιχείων. Και από την άλλη, αυτό που ο ίδιος αποκαλεί επίσημη εκδοχή, μια προπαγάνδα όπως τη χαρακτηρίζει, που λέει ότι όλα ήταν φυσιολογικά. Και για να γίνει πιο σαφής, δεν πετάει απλά κατηγορίες, αναφέρεται σε συγκεκριμένα πράγματα. Πρώτον, λέει, υπάρχει έκθεση της Διεύθυνσης Εγκληματολογικών Ερευνών που μιλάει για χειροκίνητη διαγραφή βίντεο. Δεύτερον, η ίδια η υπηρεσία λέει δεν έχουμε τα βίντεο. Τρίτον, ισχυρίζεται ότι στους ανακριτές δόθηκε επίτηδες λάθος υλικό για να χάνεται χρόνος. Και τέταρτον, ότι τα ΜΜΕ έπαιξαν βίντεο από άλλη μέρα για να στηρίξουν το αφήγημα ότι δεν υπήρχε έφλεκτο φορτίο. Κάθε ένα από αυτά, για τον Βελόπουλο, είναι και ένα καρφί στο φέρετρο της αλήθειας. Και φυσικά, όπως συμβαίνει πάντα σε τέτοιες υποθέσεις, η τραγωδία γίνεται και πολιτικό πεδίο μάχης. Ένα πεδίο μάχης γεμάτο προσωπικές συγκρούσεις και ο Βελόπουλος περιγράφει τον εαυτό του ακριβώς στο κέντρο αυτής της διαμάχης. Ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι αυτή η φωτογραφία. Βλέπουμε τον Βελόπουλο να μιλάει με τη Ζωή Κωνσταντοπούλου στη δίκη. Αμέσως, η φωτογραφία κυκλοφορεί με σχόλια του τύπου «Να η νέα κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ», κατηγορώντας τον ουσιαστικά για πολιτικαντισμό πάνω στην τραγωδία. Η απάντησή του: «Μιλούσαμε με τον πατέρα ενός θύματος. Ο πόνος ενώνει, δεν χωρίζει». Και εδώ σε αυτόν τον πίνακα αποτυπώνεται όλο αυτό το περίπλοκο σκηνικό. Ο δικηγόρος Καπερνάρος που τον κατηγορεί για πολιτική και λεκτική επίθεση, ο δικηγόρος Ιωαννίδης που λέει ότι προσέβαλε οικογένειες θυμάτων, ακόμα και η σχέση του με την οικογένεια Ρούτσι που την περιγράφει ως ψυχρή, αφήνοντας να εννοηθεί ότι οι πολιτικές διαφορές μπαίνουν επώδιο. Είναι ξεκάθαρο πόσο μπλεγμένα είναι όλα, η πολιτική, οι προσωπικές σχέσεις και η αναζήτηση της δικαιοσύνης. Όλη αυτή η εμπειρία λοιπόν τον οδηγεί σε μια ευρύτερη κριτική για το πώς λειτουργεί η δικαιοσύνη στην Ελλάδα. Μια κριτική που δείχνει βαθύ σκεπτικισμό. Και το κεντρικό του επιχείρημα είναι αυτό που ονομάζει υποκειμενική δικαιοσύνη. Τι σημαίνει αυτό? Με απλά λόγια, ότι ένας δικαστής, ως άνθρωπος, επηρεάζεται από τις συμπάθειες, τις αντιπάθειες, τις πολιτικές του πεποιθήσεις. Και αυτό, για τον Βελόπουλο, κάνει την απόλυτη αντικειμενικότητα σχεδόν αδύνατη. Και κάνει και μια πολύ ενδιαφέρουσα διάκριση. Λέει, ναι, στα χαμηλότερα κλιμάκια υπάρχουν πολλοί νέοι, αξιόλογοι δικαστές που θέλουν να κάνουν τη δουλειά τους. Το πρόβλημα όμως είναι στην κορυφή, στην ηγεσία της δικαιοσύνης που, όπως υποστηρίζει, διορίζεται από την εκάστοτε κυβέρνηση και άρα είναι ελεγχόμενη.
Παρά όλη αυτή την πολιτική σύγκρουση, ο Βελόπουλος προσπαθεί να τοποθετήσει τον εαυτό του πάνω από κόμματα. Λέει ότι η παρουσία του εκεί έχει έναν και μοναδικό ακομμάτιστο στόχο. Και το λέει ξεκάθαρα. Δεν με ενδιαφέρει τι ψηφίζει ο καθένας. Αυτό που τον ενδιαφέρει, λέει, είναι να βγει η αλήθεια, για να δικαιωθούν, όπως λέει, οι ψυχές των παιδιών. Επιμένει ότι οι πολιτικές διαφορές με κάποιες από τις οικογένειες δεν έχουν καμία σημασία μπροστά στον κοινό στόχο. Το μήνυμά του λοιπόν είναι αυτό. Ο σκοπός είναι η δικαιοσύνη, όχι το πολιτικό κέρδος. Και μάλιστα αποκαλύπτει ότι γνώριζε προσωπικά τουλάχιστον 6 από τα θύματα, αλλά τονίζει ότι το καθήκον του ως πολιτικός αρχηγός δεν είναι προσωπικό. Είναι να αναζητήσει την αλήθεια για όλους. Και αυτή η αναζήτηση της αλήθειας φαίνεται πως έχει και μια κρίσιμη ημερομηνία. Ο Βελόπουλος δείχνει προς τις 28 Νοεμβρίου. Τότε, λέει, θα έχουμε εξελίξεις και υπόσχεται εκπλήξεις. Τελικά, αυτό που μένει από την ανάλυση της οπτικής του Βελόπουλου είναι ένα πολύ μεγάλο και δύσκολο ερώτημα. Όταν η πολιτική μπλέκεται με μια τόσο μεγάλη τραγωδία, πώς μπορεί να αποκαλυφθεί η αλήθεια? Και ποιο είναι το τίμημα της ανθρώπινης απώλειας σε αυτό το παιχνίδι εξουσίας?